Αυτό είναι το τούνελ. Πάμε. Θα ακούς κιόλας, παιδιά. Μπαίνουμε. Φακό έβγαλες. Ναι. Φακός. Καλά γαμάτο, έτσι. Και τώρα στην αρχή και καλά έχει φως, μετά τη γαμίσαμε. Μετά. Ο φακός παίζει να ταύτισε. Όχι, εντάξει. Ούψ. Μισό, Άννα. Έλα εδώ να σου εξηγώ κάτι πράγματα. Ναι, εξήγα μου. Έλα εδώ. Να σου εξηγώ. Να μου κάνεις tour. Κάνω ξανά Άντε. την ημέρα που το κάναμε. Ναι, σήμερα. Μυρίζε βενζίνη. Εντάξει, έλα. Χύσε βενζίνη. Και ο μαλάκας ο Στέφανος σαν να δανατήρ. Ζώων. Ζώων. Ωραία, πες ρε παιδί μου, γιατί θα τελειώσει η ώρα. Σε ευχαριστώ πολύ. Ποιος είναι εδώ μέσα. Πάμε. Κοίτα, θρίλερ κανονικό, έτσι. Ναι. Πάμε, έλα. Δεν τα βλέπεις εσύ. Τα βλέπω. Τα κάνετε εσείς. Όχι. Α, είναι τρομακτικά, εντάξει, κατάλαβα. Έτσι θα είμαστε εμείς. Λοιπόν, πάμε, είμαστε αποφασιστικοί, πάμε. Wow, γαμάει ο φακός σου. Σιγά σιγά. Μισό, περίμενε. Άννα, περίμενε. Έχει δεξιά, αριστερά του και δεξιά του σε λίγο. Σε πολύ λίγο. Ναι, Έχει μια τεράστια τρύπα. εντάξει. Πάμε. Μισό, τα κορδόνια. Άννα, καλύτερα εγώ σου λέω να είμαστε δίπλα. Ωραία, έλα. Γαμώ τα νερά. Για φώτισε να το πάρω η τρύπα. Τα νερά. Είναι καθαρά. Καλό πολύ. φακούλης μου, κοίτα πόσο μικρός είναι δίπλα στο δικό σου. Συνεχίζουμε. Είναι πολύ καθαρά νερά. Λοιπόν, δεν είχαμε φτάσει κάτω από εδώ την προηγούμενη φορά. Είχαμε φτάσει. Ιου, στη... Πώς το είχαμε κατέβει ρε, αλλά αυτό δεν το θυμάμαι. Το θυμάμαι, είχαμε φτάσει στα καρφιά. Γαμάει πάντως εδώ μέσα. Και εδώ έχει. Κάμε που και πίσω. Ρε, φοβάσαι μην πεταχτεί τίποτα. Δεν ξέρω, εγώ δεν ξέρω τι φοβάμαι, αυτό είναι το περίεργο. Δεν ξέρω τι φοβάμαι. Σοβαρά. Δεν φοβάμαι τόσο, μην είναι κάποιος μέσα. Αν και είναι πιο επικίνδυνο. Ναι. Be the one to change you, Έχεις baby. δει την ταινία Long Weekend? Όχι. Εσύ. Όχι, το έβλεπα, είναι thriller. Να σου δείξω τον γράφτη που θα κάναμε σήμερα, όμως άμα δεν μας είχε στήσει ο Μανούλης. Άμα μας... Ναι, από εκεί που θα ήμασταν 6 άτομα είμαστε 2 μας τελικά. Πώς τα καταφέρνεις Είναι αυτά. επικίνδυνο να είμαστε δύο, τουλάχιστον 3 φορές. Εμείς αγαπάμε τα επικίνδυνα πράγματα. Κατσαρίδα. Σταμάτα μωρέ, ζωντανή. Δεν κάνω πλάκα. Ζωντανή. Ζωντανή, ναι. Α, πάρει. Κοίτα εκεί. Βλάκα, δεν είναι κατσαρίδα αυτό. Πριν ήταν κατσαρίδα, περάσα. Να. Προσπαθούσα. Καλά, τώρα με γάμισες έτσι ψυχολογικά δηλαδή. Φώτισέ το να το πάρω. Κατσαρίδα, ρε, φοβάμαι μην πέσουνε κατσαρίδα. Κοίτα τώρα άρχισε το ρεύμα. Όμιτζι. Πάμε. Στρίβει και ναι. Τα καταφέρω. Εδώ είναι το μόνο μέρος που έχω μια κατσαρίδα πρόσεχε. Πούντι, πούντι, πάρει, πάρει, πάρει! Σε παρακαλώ, δεν μπορώ! Λοιπόν, Άννα τι θέλεις, πες μου. Όχι, όχι, πάμε. Να φύγουμε. Όχι, πάμε. Άμα δεν βρωμός θα ήταν καλύτερα. Ναι, αυτό είναι το πρόβλημά σου, είναι τώρα τι βρωμάνε. Λοιπόν, πάμε στο κέντρο. Πρόσεξε δεξιά και αριστερά, γιατί άμα τρυπηθεί... Δεν έχουν πει ότι όσοι έχουν μπει... Τι! Πάρα πολλές. Πάμε να φύγουμε. Πάρει, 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 πάρει! Πάρει! Άννα, δεν έχουν μπει πιο πολλές. Σκάσε! Πώς θα το βουλώσεις! Πάρει, έλα εδώ, σε παρακαλώ. Άννα, ήτανε... Γαμώ το σκάσε, επίτηδες το κάνεις! Εγώ δεν το έκανα. Όμιτζι, Όχι σήμερα. όμιτζι!
Τις είδες? Ναι, ρε μαλακισμένο. Ναι, ρε, σε χιάνα με τις κατσαρίδες σου σαν τίποτα στη ζωή μου. Κι εγώ. Τις φαντάζεσαι πάνω σου. Να πέφτουνε στα κεφάλι σου. Λοιπόν, εγώ έχω 2. Καλά, τα έχω παίξει τώρα. Βλέπω λάμπες από το φακό και τα έχω παίξει, αλήθεια σου λέω. Oh my god. Μαλακισμένες κατσαρίδες, δεν τις είχατε δει την προηγούμενη φορά. Δεν είχε τίποτα. Πάρε, τα έχω παίξει εγώ αυτή τη στιγμή, μπορεί να μας ακολουθούν. Μπορείς να ανοίξεις το φακό το γαμμένο. Πάρε! Άννα, μη φωνάζεις γιατί θα μπλέξουμε. Θα μας ακούσουν κατσαρίδες. Όχι, οι κατσαρίδες είναι ευγενικές, καταλαβαίνετε. Oh my god. Μπορεί να είναι φύλακες εκεί. Oh my god. Securitátes. Εγώ δεν παίρνω. Φτάνει. Εντάξει. Μας το χάλασαν οι κατσαρίδες. Γαμηθείτε γαμημένες. Oh my god. Oh my god. Το ξανακάνω. Κατσαρίδες, ρε, τις είδα. Είδες πόσες ήταν. Τις είδα. Element. Και τώρα. Τώρα... Κρίμα. Γαμημένες κατσαρίδες. Μαλάκα ήταν πολλές. Φαντάσου να μας έβρισκαν. Έχω τίποτα πάνω μου. Σίγουρα. Σίγουρα. Βάλε μέσα στο φακό. Όχι. Να σε ρωτήσω, πιο πολύ αράνιες ή κατσαρίδες. Κατσαρίδες, παρή. Εσύ. Και τα ίδια. Ανεβαίνουμε. Τι κάνω. Πάντως εδώ δεν καθόμαστε όλη την ώρα. Γαμώτο. Ξέρεις γιατί δεν θα είχε, γιατί σήμερα έχει νερά. Ναι, Άμα δεν είχε τα νερά δεν θα είχε. γαμώτο. Έλα, ανεβαίνουμε. Και πού πάμε είναι το θέμα. Ξέρω. Καλά, κάτσε να είμαι εγώ πρώτη. Να πέσω πάνω σου, μην πέσω κάτω. Φοβάμαι ότι θα ορμήσει μια κατσαρίδα. Τι Κάπου. φοβάσαι. Ότι θα ορμήσει μια. Όπα. Εντάξει. Οκ. Το έχεις. Μπράβο. Παρκούρ και έτσι. Φράσερ. Τώρα πού πάμε. Λοιπόν, αυτή ήταν η αποτυχημένη προσπάθειά μας να περπατήσουμε μέσα από το τούνελ Υπάρχει. και απέτυχε λόγω κατσαριδών. Υπάρχει Γεια και ένα σας. άλλο. Γιατί Βέβαια είναι μακριά και είναι πολύ πιο. Είναι. και έχει πολλές περισσότερες κατσαρίδες. Όχι, εκεί όμως δεν έχει νερά. Δεν θα έχει κατσαρίδες. Α, νιώθω κατσαρίδες πάνω μου, μέσα μου. Είναι από εδώ, έτσι τόσο. Και τέτοιο ύψος. Γουστάρω. Και- Πολυτελείας, τούνελ και βγαίνει- πολυτελείας. Εκεί. Από εκεί λίγο πιο πέρα, εκεί βγαίνει και συνεχίζει. Πού πάμε. Ξεκινάει στο Α, house και υπάρχουν. τελειώνει η θάλασσα. Αλήθεια. Ξεκινάει στο house, τελειώνει εδώ. Λοιπόν. Κάνεις εδώ, βγαίνεις και μπαίνεις στο άλλο και βγαίνεις στη θάλασσα. Στην ακτή του ήλιου βγαίνεις. Α, ναι, γουστάρω. Πού πάμε τώρα. Δεν ξέρω. Εσένα περιμένω να πεις. Γαμώ το χάλασε. Γαμώ το. Γεια σας.